Πρώτα σας καλωσορίσω στο φτωχικό μου, το εξοχικό μου δηλαδή, που κάνετε τον κόπο και ήρθατε, γιατί αδύνατο να μπορούσα όλη τη δομάδα να έρθει λόγω υποχρέωσεων που έχω. Καλωσορίσατε, χάρηκα πολύ σας γνώρισα, καλή επιτυχία στο σταθμό σας να έχετε. Η Χαλκίδα είναι ένα από τα ωραία μέρη που έχω περάσει πάρα πολύ καλά, τα κυνήγια μας, όλα τα... Και μάλιστα συγκεκριμένα έχω και ένα βαφτιστήρι εκεί πέρα, το Γιωργάκι, τον βάφτισα, το όνομά μου του έδωσα, το Γιώργο το Δημητρά. Ο πατέρας του δούλευε στα Τσιμέντα. Ένας πολύ καλός νοικοκύρης, με τη γυναικούλα την εξαιρετική. Λοιπόν, και τους στέλνω πρώτα-πρώτα, αρχίζουμε με αυτό. Τους στέλνω χαιρετισμούς του Γιωργάκη, του Βαφτισιμιού μου, ο οποίος ήταν 20 χρόνια βέβαια, πιθανόν να έχει πάει φαντάρος. Και με τις ευχές μου και με την αγάπη μου όλη, σε αυτόν και στην οικογένειά του. Πιστεύουμε να σας ακούει. Ναι, αν με ακούει βέβαια, αν με ακούει τον πολλά φιλιά, Γιωργάκη, έχεις και το όνομά μου, Μάθλη, εγώ στο έδωσα. Λοιπόν, και συνεχίζουμε τώρα, να πω κι εγώ τα δικά μου. Λοιπόν, εγώ που λες αγαπητέ Χρήστο, γεννήθηκα στην πόλη, στην Τουρκία, Ισταμπούλ. Τώρα, πότε γεννήθηκα, ακριβό λόγια, δεν παρήγεσαι, όσα θέλεις πες. Να γυράσουμε και λίγο. Λοιπόν, καλά, αυτά είναι γνωστά πια, το πώς έμαθα μπουζούκι, το πώς αγόρασα μπουζουκάκι, πιτσιρικάς. Και ήρθαμε στην Ελλάδα, ήρθαμε το 35. Μέσω Καβάλας, πρώτα στην Καβάλα, μετά Θεσσαλονίκη και μετά ο πατέρας μου με κάνει ξυπνά ψαράς, γι' αυτό είχα γράψει και το τραγούδι, γιατί δεν με θες κυρά μου, επειδή είμαι ψαράς. Δεν ξέρω ποιος από δίπλα. Ένα από τις μεγάλες επιτυχίες και αυτό. Γιατί δεν με θες κυρά μου, επειδή με ψαρά. Σαν ψαράς και σαν βαρκαρίς και θα ρίσω ότι με μένα δεν θα την περνάς καλά. Και θα ρίσω ότι με μένα δεν θα την περνάς καλά. Μη με βλέπεις και γελάς. Την γυναίκα που θα έχω ξέρω να την προσέχω και τα κέφια της να κάνω. Μη κοιτάς που με ψαράς. Και τα κέφια της να κάνω. Μη κοιτάς που με ψαράς. Και εγώ λίγο λασκάρισα από εκεί πέρα, πιτσιρικά με έβλεπε από ό,τι ο άλλος και κατέβαινα στον Πειραιά. Στον Πειραιά ένα μπουζουκάκι λοιπόν. Και τι είχε γνώσει τον Παπαγιάννη τον Μακαρίτη, τον Χατζηχρήστο τον Μακαρίτη, όχι πειραμένη με έρθει. Λοιπόν και ο πιτσιρίκος, λέω, Κυριάννη, λέω, εν πέντε μάζες και να πιάσω κάνουμε, λέω, τόσοι είμαστε εμείς εδώ και πίναμε. Δηλαδή, μιλάμε για το 39 τώρα, 1939. Από εκεί πέρα, έγινε ο Μακαρίτης ο Χατζηχρήστος, θεός χωρέστον και όλα, μου λέει, έλα ρε Γιώργη μαζί μου, πώς λέγει, Γιώργο μου λέει, έλα μαζί μου, λέει, σε πάρω, με πήρε σε ένα καζάκι, λοιπόν, ξανά στραβά μου, μου δίνανε 40 μέρες νοροκάματο, τότε, 40 φράγια. Τα κουτσοβόλευα, εγώ ήμουν ακόμη μπεκιάρης, ήμουν για υποχρεώσεις, και τα βόλεψα επί αρκετόν καιρό. Κυρίως το πόλεμο στους 40. Βέβαια εγώ δεν είμαι σε ηλικία για να πω ότι φαντάζομαι τίποτα, είμαι πιτσιρικάς. Το 40-41 Κυριακή του Θωμά μπήκαν οι Γερμανοί μέσα. Κατοχή. Λοιπόν, μια μέρα είχα... Τώρα ήθελα να ξεμολογηθώ και να τι να κάνουμε. Αγαπητέ κύριε Χρήστο, πολύ με... Έτσι με έχεις
Αρπαχτά με έχεις αρπάξει τώρα και δεν μπορώ να σου πω και ψέματα. Λοιπόν, αγαπούσα μια χαρκιδέα. Απ' τα μπέλια ήταν. Απ' τα μπέλια. Ναι. Ήταν ψηρίκος, εγώ ψηρίκα κι αυτή. Λοιπόν, και... Χρήστο πόλεμος, χάθηκε εκείνη. Χάθηκα εγώ, εγώ στην Αθήνα κοιτάγα πώς να βγάλουμε κανένα λαχανίδα. Ψόφισε από την πείνα. Να μην κρυβόμαστε, επειδή τώρα είμαστε εκεί. Έχουμε λεφτά, δηλαδή, άντε ξεχνάμε την προέλευσή μας. Και είχα πάρει ένα κομπολογάκι. Το μήνα αυτόν, με τη μαύρη δυστυχία που είχαν μπει κάτω, είχαν το χείλη Γερμανοί μέσα, αυστηρότατα μέτρα είχαν πάρει, μην κινηθείτε, μην περπατάτε, μην μιλάτε, πίνα δυστυχία. Εγώ το κομπολογάκι μου, εντάξει, είχα την κοπερίτσα, τη συμπαθέστατη, την έχασα. Εδώ στο κομπολογάκι που είχα αγοράσει ακόμα περίπτερο. Το λέγανε Μινιόντοφ, μάλιστα, τον περίπτερο, θυμάμαι. Στα Χαρευτεία, στο Λουμίδι, το καφεκοπτίο, ακριβώς μπροστά ήτανε. Και ονομάζονταν Μινιόντοφ, Όχι το Μινιόντοφ μεγάλο, δεν είχε καμία σχέση. Αυτό μετέπειτα, τα χρόνια πολλά, κάποιος ιδιοκτήτης του περιπτέρου μου είπανε ότι είχε ξεκινήσει να πάρει το μαγαζάκι αυτό εκεί και λίγο έγινε το τεράστιο Μινιόντοφ σήμερα. Κάπως έτσι εκεί γίνει. Αν ξεχνάω και τίποτα, ας με συγχωρέσουν οι φίλοι ακροατές. Γιατί δεν είχε καζαμία, ας πούμε, τα θυμάμαι πιο όλα, παιδιά, έχουν περάσει και χρόνια. Και γι' αυτό έγραψα και το χάνω και το κομπολογάκι. Και παίρνω σε ένα μαγαζάκι, μέσα, το κάρι του Άσου, ένα ταβερνάκι. Και έγραψα κάτι ηθοποιοί εκεί. Τότε ήταν, γιατί είχαν πάθει λαχτάρα οι άνθρωποι με την κατοχή μου, είχαν το ρεύμα υπήρχε, με λούξ κάναν παράσταση, να καταλάβεις. Το θυμάμαι σαν όνειρο, δηλαδή. Και κρεμόταν ένα μπουζουκάκι εκεί πέρα, εγκαταλειμμένο, και μου είχαν μάλιστα ήταν του Μάρκου το βακάρι. Τώρα, τι είδε, πόσα λίγα ψώματα, λέω, επιτρέπει σας παρακαλώ, το πιάσω λίγα και να το κρατσουνίσω λίγο. Το πάρουμε και κάτω στη διαγωνιά και γράφω πάνω στο πακέτο. Του κοκοβολογάκι μου, σε εγκατομεράκι μου. Συμπερασμένα και τα λοιπά. Και γράφω. Τώρα αυτό το πράγμα είναι εκτέντσμα, γιατί πρέπει να γραφούν και άλλοι στιγμοί. Εγώ γράφω από την αρχή τώρα, το σκελετό ας πούμε. Και τότε θυμήθηκα και ένα στίχο που γράφει το κομπολογάκι, τον οποίο η λογοκρισία τότε στην ηχογραφική δουλειά δεν μου το επέτρεψε να το γράψω. Δεν ήταν άσεμπτο στίχο, αλλά ήταν έτσι. Λέω, κι αν έχασα την κόμενα, πάψαν τα δεδομένα. Τώρα έχασα και εσένα, γράψα ρήμανο σε μένα. Για την κοπέρα που έχασα, κατάλαβες. Αλλά για να το κάνω να δώσω έτσι χρώμα λίγο πιο λαϊκό, πιο μαγκίστικο, έβαλα και έχασα την κόμενα. Πάψαν τα δεδομένα. Για την χαρακτηρία που σου λέω, τη Μητσιρίκα. Σε δύο μήνες τρεις περίπου το πήρε τα θέατρα αυτά τα... φτωχοθεατράκια τότε που ήταν λόγω κατοχής δεν είχαν ούτε μέσα να φωταγωγηθούν, ήταν να κάνουν παραστάσεις μεγάλες κλπ. Το πήραν και το πέθανε σαν σε φυρικό έτσι μέσα στο επιθεώρηση. Σε τρεις μήνες το τραγούδι όλη η Ελλάδα.
Και μετά από αυτό γράφω και το. Όταν καπνίζει ο Λουλάς, εσύ δεν πρέπει να μιλάς. Και δεν ξετρίγει ο Μάγκες και άντρων του Μπεκί. Λαϊκούλια τραγουδάκια όμως της εποχής εκείνης. Έτσι ξεκινάει λοιπόν η καριέρα μου, μάλλον η δημιουργία μου, η άνοδος. Περιμένοντας όμως και περιμένοντας, περάσαν χρόνια, λέει και ένα τραγούδι ελαφρό, μεσολαβεί απελευθέρωση. 44. Το Δεκέμβριο ήταν. Το 12 Οκτωβρίου έγινε η απελευθέρωση, ξεκίνησε η απελευθέρωση της Ελλάδας. Και ολοκληρώθηκε μέχρι τέλος, ναι. Λοιπόν, και το 46, επειδή είχαν καταστρέψει όλα τα μηχανήματα οι Ιταλοί εδώ, γιατί τους είχαν αφήσει οι Γερμανοί, τους είχαν αφήσει για χωροφύλακες οι Γερμανοί, είχαν να προχωρήσουν να πάνε αλλού και να μην τραβάνε τους Ιταλούς μαζί, τους έφυγαν να μας φυλάνε αυτοί. Και θα φύγαν αυτοί. Επειδή όμως είχε γραφτεί το κορόιδο, Μουσουλίνι ήταν, δεν θα μείνει. Θυμώσαν οι τελικοί, λόγω του ότι έγινε σε πολύ σοφός. Και επειδή είχε γίνει το τραγούδι κοροϊδία προς το Μουσουλίνι, όταν μπήκαν οι Ιταλοί από εκδίκηση, πήγαν στο Κροστάσιο που τυπώνταν η δίσκη και σπάσαν τα μηχανήματα όλα, τα ρημάξανε. Και δίρανε μέχρι απελπισία, δίρανε και τον κακοποίησαν τελείως, δηλαδή τον τότε ηχολήπτη, τον Αρετέο, Ευάγγελος Αρετέος λεγότανε. Ποια δισκογραφική εταιρεία ήταν αυτή? Τότε ήταν μόνο η Κολούμπια, υπήρχε η Κολούμπια και η ο Ντόν Παρλοφόν, η τώρα μείνουν. Και το 46 όμως, μετά από ένα χρόνο και κάτι μήνες,
από την Αγγλία μας φέρανε η Κολούμπια, το φουστάρι της Κολούμπιας, της Αγγλίας όμως, γιατί είναι αγγλική εταιρεία η Κολούμπια. Mm. Λοιπόν, μας στείλανε κάτι μηχανήματα, τέλος πάντων και αυτά τα σαράβαλα ήταν χιλιοτετριμένα από την κάτω, τα στείλανε μάτια μαύρο καβγάρι. Μα αυτό ήταν καλά. Και άρχισαν οι ειδήσεις να κρύβονται πάλι. Και τότε λοιπόν ηχογράφω εγώ το, όταν κάποιος γυρουλάς, το κουβολογάκι μου και βγαίνει αυτό εδώ πάνω στο δίσκο. Στα παιδιά μου, χάλασε ο κόσμος. Χιλιάδες δίσκοι. Από εκεί και πέρα αρχίζω. Τα κάτω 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 έγραψα. Δεν πέφτει μια τραγουδία μέχρι σήμερα. Εργάζεστε σε μαγαζιά πόσα χρόνια από τότε? Από τότε συνέχεια εργαζόμουν. Όχι καλοκαίρι, το καλοκαίρι το αποφεύγα. Το καλοκαίρι δεν είναι, ξέρεις το, εγώ πώς το έχω πάρει. Τα τραγούδια τα δικά μας που είναι του Γεφιού και το Γλέντι, δεν μπορεί να γίνει το καλοκαίρι. Δεν είναι. Είναι ο χώρος δεν ευνοεί και ο. Γιατί το χειμώνα μας έχει εφαρμογή το μαγαζί το Χριστό. Εκεί μέσα γίνεται το Γλέντι. Ενώ καλοκαίρι θα είμαι σε κήπους που είναι ανοιχτούς και δεν μπορεί να δουλέψει. Και το είχα πάρει έτσι παραστάσει. Παραστάσει η ιδιοτροπία μου, η αυτή μου, δεν ξέρω πώς. Το σκεπτικό μου και δεν δούλευε. Δεν ήταν μόνο το κόσμο όλο το χειμώνα. Αλλά δούλευε σαν τα παλιά.
με τον παπαγιά που δούλεψα, με είχε μάλιστα δεξί του χέρι τότε στη δικάστρο και μου καλύψα να με δείχνω στον παπαγιά του, ξέρω εγώ. Και με πολλούς άλλους, με τον Τσάνι δεν συνεργαστήματα, κάνω μόνο σε ένα τραγουδάκι, ο οποίος επειδή μακαρίστη δεν έγραφε στίχους αυτός. Εγώ έφυγα με τα λέω και να γράφω στίχους, ποίηματα και πολλά και διάφορα. Μα με μου λέει, ρε Γιώργη, στα αρχίδια της Τρικαλινά τα αρχίδια, έχεις να μην δώξεις κανένα τραγούδι, κανένα στίχο. Λέω, κύριε Βασίλη, γιατί τότε σε βόμουν πάρα πολύ, με αγαπούσα. Ποια εποχή ήταν εκείνη, συνάντητον ήταν. Αυτό είναι το 48. Περίπου 48, ναι. 47-48. Αυτό που λέει, πρωί γυρίσανε τα τρεχαντρία όλα μα, ο δικός ψαράς, ο ψαράς, δεν φάνηκε ακόμα, στη στεριά. Δηλαδή το 50 έρχεται ο Τσαουσάκης από την Αθήνα, από τη Θεσσαλονίκη, έπαιρνα στον τζίπι του χοντρού, χαρμόν 77. Είναι τώρα η, πώς τη λένε, Βεντέτα, όχι Βεντέτα. Δεν άλλο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Εκεί πέρα ζούσε ο Μακαρίτης αυτός ο τζίπις ο χοντρός, ένας πολύ κοντός, πολύ βαρύς, σαν βαρύτερο. Και όχι να φούρω χοντρό στο στόμα του. Ότι ρε πού του του του. Καλά κύριε Τζιμπτού, φωνάζει κάτι. Έμασα και έτσι λέει κάτι. Πριν 40 χρόνια. Λοιπόν και τότε είχε έρθει και ο Χριστάκης στη Θεσσαλονίκη. Ο Σύρπος. Και τον πήρα μαζί μου.
την Ευαγγελία τη Μαργαρόνη με τον άντρα της, ο οποίος έχει πεθάνει κι αυτός, την παίζει βιολί και είχα ένα συγκρότημα με την Χασκή, την Εβραία, την τραγουδίστρια, πολύ καλή τραγουδίστρια. Λοιπόν, και είχα ένα συγκρότημα και εκεί πέρα πάλι. Ο Τσιτσάνης όμως ήταν στο Ρωσινιό τότε. Και την προηγούμενη χρονιά με το Χιόντι μαζί είχαμε κάνει μια ορχήστρα στο Πίγαλς Πατησίων. Με ωραίο μαζί, ήταν καμπαρέ πρώτα αυτό. Και μετά όμως έγινε κατοχή μου, έξω από καμπαρέ, σαν και πρώτη να ρημάξει, το μετατρέψαμε σε κοσμική ταβέρνα. Και βάλαμε και τα μπουζούκια μας μέσα εμείς και κάναμε ένα πολύ ωραίο σύνδεσμο μαζάκι. Εκεί κάτσαμε με το Μακαρίτ το Χιόντι 2 χρονιές συνέχεια. Από 47, 48, 48, 49. Και μετά 50 πήγα στον Τζίμι του Χοντού. Εκεί πέρα έγραψε το 47 το Φανταράκι. Το Φανταράκι απόψε πάλι αυτό ένα. Έγραψε το «Δεν είμαι καιρός που αγαπούσες μια φορά». Θέλω στα μπουζούκια που θα με πας. Τη Βαλεντίνα. Το Φανταράκι απόψε πάλι έχει μεράκι και τα έχει πιει, γιατί έχει μέρες να πάρει γράμμα απ' το κορίτσι του και ανησυχεί. Γιατί έχει μέρες να πάρει γράμμα απ' το κορίτσι του και ανησυχεί. Αγαπούσες μια φορά και στο στόμα με φιλούσες τόσο τρυφερά. Τα βάσανα μας λέγαμε και κάπου κλέγαμε. Βαλεντίνα, αχ, βρε τσακ.
Αθήνα. Μόρτι κακομένα τα μαλλιά σου, σαν αγοροκόριτσο η μιλιά σου. Έχεις κούρσα και σοφάρεις, κι όπου θέλεις ρεμισάρεις, έγινες και σοφερίνα. Κι όπως πας σε λίγα χρόνια, θα φορέσεις παντελόνια, Βαλεντίνα, Βαλεντίνα. Κι όπως πας σε λίγα χρόνια, θα φορέσεις παντελόνια, Βαλεντίνα, Βαλεντίνα. Αυτό αυτά τα τέσσερα πέντε, τις δύο χρονιές αυτές. Και χάλασε τον κόσμο. Μετά το 50 κάτι μεσολάβησε με τον καταστηματάρχη, ο Χιώτης ήθελε άλλα τον άλλον. Εντάξει, τι λέω, καλά, εντάξει, πέρα να φύγω, λέω. Είναι και προτείνω Τζίβης ο τρεχοντός και με μεγάλη τροποκάμωση και πήγε για το συγκρότημα αυτό που σου είπα προηγούμενος. Εκεί πέρα θριάμεψα από ένα χρόνο. Μπαίνει το 51. Το 51 λοιπόν, εκεί που είναι τώρα το θέατρο της Καλουτά Παρισίων, στην κολλιά σου, εκεί ήταν μια μάντρα μπροστά που λέγε ειδικά οικοδομών, το ουλάκι αραμίδια κάτι τέτοια πράγματα, στο βάσο είχε ένα παραγκοειδές κατασκεύασμα, το οποίο ήταν ταβέρνα, κοσμίκι, ξέρεις, αυτά τα μισογκρεμισμένα, τα κρουβουνιάρικα, τα τέτοια, είχαν κρασιά καλά και τα κοιτήσανε και αεροσκρατή ακόμα. Ακούσε κάτι κασόνια γράφω σαν πολλές φορές. Και γράφω. Εκεί τραγούδαγε επί δύο χρόνια συνέχεια ο Γούναρης με την ορχήστρα του Σουγιούλ. Την τρίτη χρονιά λοιπόν μεσολαβήκε είναι 51 χειμώνας. Με βρίσκει αυτός ο Βαρθολομαίος που το έχει. Λέει, Γιουργάκη, λέει, δεν κάνω τίποτα το χειμώνα. Λέω, ούτε δεν θα ξανάρθει στο μαγαζί. Λέω, να κάνει ωραίο συγκροτηματάκι, λέει, από τη Σλουζίνη του Κοντού. Λέω, πώς. Συμφωνάμε πάνω κάτω. Και τότε παίρνω το Χριστάκι, παίρνω το Ζαμπέτα μαζί μου, το Γιουργάκη, και παίρνω και τη Χρυσάφη, ήταν η μοδίστρα, μοδιστούλα στο Παγκράτη καθόταν. Και μου ζαμπέτα μια μέρα μου λέει, ρε Μάστορ Γιώργη, δεν μιλεί δάσκολος, μου λέει Μάστορ. Τι Μάστορ φουφούδες φτιάχνω, τι Μάστορ με του Γιώργου. Πιο μεγάλωστε ήμουν εγώ από αυτόν. Λέει, ρε είναι μια κοπέλα, λέει, που την πήραμε το χρυσί, την βάλαμε στην εκπομπή των ενών προδυνάμεων Ζαλοκών. Πού ήταν αυτή, δηλαδή ο Κωνσταντός, πού ήταν το Υπουργείο Τουρισμού και που γίνονται λογοκρισίες και έλεγχανε. Ζαλοκόσταντο, όχι. Δεν θέλεις τη μανία. Άλλαξε και αυτή να γίνανε πολυκατοικίες και πού ήταν ο χωρίς. Ναι, και ρωτάω από εκεί, πάει και τη βρίσκω στο Παγκράτη, όταν ήταν φούναρες. Και τα είπαμε εκεί πέρα, αλλά κανένα δεν είχε μια καθαρή φωνή, ωραία φωνή, αλλά ήταν, δεν είχε τραγούδια πολλά, είχε πέντε τραγουδάκια όλα. Πού να σε βάλω ένα παιδάκι μου, το βράδυ στην Ευρώπη, άντε κυρία Τάδε, πώς σε λένε, ξέρω μου, άντε μεθυσμένη, ξέρω εγώ, πες μας το Τάδε. Τι απ' το πεις εκείνη ώρα, λέω. Και κάνω μια πρόβα όλο το καλοκαίρι, τσάκα τσούκα τσάκα τσούκα, και τη φέρνω βολικά να μάθει να ρέβει τα τραγουδάκια τη βραδιά με αυτή. Δεν και ο Χρυσάκης είναι πολλά. Ο Ζαμπέτας έπαιζε μαζί μου μπουζούκι, ο Μέρτικας πιάνο και ο Βάγιας βιολί. Ωραίο συγκρότημα, λέει λαϊκότατο. Και ξεκινάει και εκεί είναι χαλασμός κύριο. Χαλασμός κύριο τώρα.
το δάχτυλι μου που γράφει το όνομά μου και πίστεψε πως αγαπώ με όλη την καρδιά. Ποτέ μακριά μου όταν θα σε, να το φοράς στο χέρι σου και μένα να θυμάσαι. Άρε το δάχτυλι μου που γράφει το όνομά μου και πίστεψε πως αγαπώ με όλη την καρδιά μου. Μας ένωσε αχ μες στη ζωή για πάντα. Τον ερώτα μας δεν μπορεί κανείς να εμποδίσει, εμάς μονάχα ο θάνατος μπορεί να μας χωρίσει. Το δάχτυλι μου που γράφει το όνομά μου και πίστεψε πως αγαπώ με όλη την καρδιά μου. Θα πούμε από εκεί. Καλό και χειμωνιάζουμε, μπαίνουμε στο 52 και την άνοιξη. Πάω και κάνω πρόταση εγώ ίδιος σε αυτόν Πιέτρο Σίνολη. Μου λέει, και τι θα παρουσιάσει, μου λέει. Λέω, παρουσιάζει ένας λαϊκός συγκρότητας. Ήταν της Άνσης εκεί πέρα. Ήταν της Άνσης το χειμώνα, στο Τζίμι. Αλλά καλοκαιριάζοντας, πήγε στο Ρωσίο, μετά έφυγε και δεν είχαν πήγε στη Ζητάνη, κάποιο και πάει στο συγκρού. Από εκείνος δηλαδή που καλοκαιριάζει εγώ και δεν έχει πάει αυτός εκεί. Έχει πάρει τη δύο και κάτι βγάζει στο Φάλιρο. Στο Μαργομέντου λέγανε το Φαλιρικό. Και πάω και κάνω πρόταση, λέω, έχω εγώ συγκρότημα έτοιμο. Αλλά ήταν πολύ τσιγκούδης, σπαγκουραμένος. Και λοιπόν, αν δεν σε δε κατάλαβες το παραπάνω από μένα. Ε, πώς θα δώσω, με ξεχωράνε όλο το συγκρότημα. Εν τέλει, είδα και που θα νόμιζω. Και καλή μου τύχη βέβαια και εμένα και αυτό που θυσάβησε, δέχεται στα μέσα Ιουλίου να ξεκινήσει και καλοκαίρι και γίνεται ένας θρίαμβος μεταξύ, τότε εγώ με τις εκπομπές αυτές ο σταθμός των όρων στην Ζαλοκώστα που ήταν εκεί πέρα κάνω, τη βάζω αυτή την Άννα τη Χρυσάφινα μου, τη βάζει και μάθανε τα παλαμάκια και τα κονάκια σου με τα σαπλακάκια. Ο Γιώργος Παγκούς μια φορά και μαζί της εγώ και μαζί της με την Αργούδα κάναμε κάτι προγράμματα πολύ φανταστικά και μπλοκάρισε ο κόσμος και να γεμίσει αυτός ο κήπος ο τεράστιος που χωράγε 1000 άτομα και προσγένει το περίφανος κήπος με πέφτει ωραία μέσα, αλλά δεν κατέληξε με άτομα. Τότε ξύπνησε ο κύριος Μακαρίτσι αυτός και το κάπως το διαμόρφωσε, το έφτιαξε, το καθάρισε και γίνεται ένας θρύλος. Τι να σου πω, ήταν θρίαμβος. Έτσι έγινε και φτάσαμε εκεί πέρα. Μετά εγώ άρχισα να... Επειδή εγώ είμαι στην εταιρεία την Κολούμπια και αυτή η κυρία είχε πάει και είχε γραφτεί στην Οντεόν τότε. Γκρίνιαζε γιατί την είχα στο συγκρότημά μου.
κάνει τα τραγούδια όλα αυτά τη νύχτα, αλλά δεν μπορούσα να την πάρω στην ίδια εταιρεία. Στην Κούρμπα, γιατί είχε τώρα την ερώτηση να έρθει με μένα στην ίδια εταιρεία τραγούδια σε ειδικού μουσικού. Τι φτάνει σου κάνω, δεν μπορεί. Εσένα δεν σε αφήνει την εταιρεία δική σου να έρθει με μένα. Εμένα δεν με αφήνει η Κολομπία. Αλλά προσπαθώ να αφήσει του πολλά χιλιάδε τότε. Να έρθω στην ειδική εταιρεία, την ιδέα σου. Αυτά που βάζω εκεί πέρα με την πολυπάντητα, την προωθούσα πολύ. Ήταν και καινούργια. Αφού δεν γίνεται, αυτά που βάζω με την πολυπάντητα, βάζει εξή από εκεί μεριά. Χωρίς να είμαι εγώ. Δηλαδή, αν θα πω φωτογραφία, δεν είμαι θεωρητή. Δηλαδή. Και έτσι κάπως μα είναι άριστη. Και τα βόλεσαν αρκετά χρόνια. Μετά άρχισα εγώ τώρα το 50-51. Είχαμε τον Καρατζίδη που το είχαν φέρει και του βάλα τα πρώτα λουλούδια, τα λουλούδια μαύρα και κάτι άλλο. Ο Χαράδομος Κύριου γίνονταν εδώ. Μετά μου φέρανε την Γκρέη κοπελίτσα, Παρθένα δεν είχε πάει σε δίσκους. Και της γράφω το τραγούδι, το δικό σου το μαράζι θα με φάει. Θα με φάει, πάει χαμένη η ζωή μου τώρα πάει. Και με δίχως να τραβώ, το σπάσει τι θα πω. Να έχεις χάρη μάγκα που σε αγαπώ. Και με δίχως να τραβώ, το σπάσει τι θα πω. Να έχεις χάρη μάγκα που σε αγαπώ. Σπίτι μου μαλώνω, τα δικά σου τα σπασμένα εγώ πληρώνω. Κι αν το θύμα σου είμαι εγώ κι όλα σου τα συγχωρώ. Να έχεις χάρη μάγκα που σε αγαπώ. Κι αν το θύμα σου είμαι εγώ κι όλα σου τα συγχωρώ. Να έχεις χάρη μάγκα που σε αγαπώ. Ξεκινάω και αυτήν ηχογραφικά, ξεκινάνε όλοι αυτοί. Με πολυπάνω μετά, τι να σου πω, φτάσαμε μετά. Α, ο Ζαμπέτας μου λέει, μας ρωτήρια διαβόσκευα να κάνω ένα στίχο, να κάνω ένα τραγουδάκι. Τραβάω το σιτάρι μου, πάει το καημένο, το σιτάρι έχει μαρτυρήσει πια. Και έχω, και βρίσκω ένα τραγούδι που λέει, όταν θα λάβεις αυτό το γράμμα, εγώ θα είμαι πολύ μακριά. Λέει, θα μένα του λέω, για κοίτα να το σ' αρέσει. Μα στο Γιώργη μου λέει, αυτό είναι, μου λέει. Θα κάνει όμως και καλή και θα μου τη φέρει να ακούσω, αν την εγκρίνω. Γιατί δικό μου το τραγούδι, δικό μου το στίχος, δεν μπορεί να κάνει τα κάτω-κάτω. Εγώ έχω βγάλει και 10 σαν και σένα. Λοιπόν, έχω πειρά τεράστια, μα στο Γιώργη μου λέω, τι πεις. Σκάνε από μάρμα, τσάκτσου μου έρχεται. Εδώ είμαι, μου λέει, και τι έχω φέρει, άμα αντέψει. Και φέρει μια μουσική, ήταν πραγματικά πολύ ωραία αυτή που είχε βάλει. Δηλαδή. Και το βοηθάει, και αυτό είναι ιδέα. Φέρανε το άκα τη σαμποτάζ, φέρανε αντιρρήσει, δεν θέλανε γιατί το τριπλάκι ήταν κάτι άλλο εκεί πέρα. Και με του μου λέει, του αλανιάρι, όπω το μαζέψε πέρα, μου λέει ο Λαμπρόπουλο. Λέω, μα είναι καλό παιδί, έκανε μια μουσική πολύ ωραία. Εγώ το πιστεύω εγώ στο δικό μου του λόγου, το κρατάει για του αυτού εδώ προ τη γύρω, θα παρτάμισε αυτό. Και τον καθιέρωσα από εδώ.
Εγώ τότε είδε μάγια. Αλλά ο μόνος που αναγνωρίζει και με βλέπει, σκύβει το κοβάρι το καπέλο του. Είναι πολύ καλό, δεν τον έχει για. Α είναι έτσι μαγκάτο, δεν είναι. Έχει καλή ψυχή, δεν είναι. Όχι, ο Ζαμπάτας είναι. Και είχα και πολύ ωραίες μουσικές και γράψει. Πάρα πολύ ωραίες μουσικές. Τι κοινό. Το παιδί μου βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή από εσά ξεκίνησε ο Ζαμπάτας. Σαν συνθέση, να πούμε. Ναι. Τον είχα πάρει στο συγκρότημα στη. Στη γωνιά της Αθήνας λέγονταν το μαγάζι που είπα που εκεί που καταφύγει και εκτίσει και το. Κάθε το πρώτο συγκρότημα που κάνατε, ναι. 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 Και είχα πάρει τη Ζαμπέτα μαζί. Ο πατέρας πιο κουρίο. Και γρατσούνα εκεί πέρα μέσα. Κρεβαζόταν η κιθάρα. Τα κουρία τα παλιά. Και τον κρεβαζόταν την κιθάρα. Έπαιζε ο πατέρας που έπαιζε. Καλά περάσαμε. Τώρα μετά έβγαλα και φυζούν έβγαλα.